Μα είναι δυνατόν ρε πούστη μου. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε τη ροή του προγράμματός μας. Έλα ρε Βιλί. Έλα Ατόμ, καλησπέρα, τι έγινε? Καλά ρε μάνα, εδώ δουλίτσα. Σε διακόπτω από τίποτα? Τα κλασικά. Παιχνίδι, Παιχνίδι της όλης υποστήριξης, γιατί, πώς, τι, δεν πειράζει. Πάμε. Φίλε, πολύ χώσιμο, πώς αντέχεις έτσι? Εντάξει, μωρέ, έχει αυτό τη φάση. Μίλαγα πριν λίγο με κάτι παιδιά, πάλι παίκτες από το GR μου, έχουν σταματήσει εδώ καιρό και είχαν πάει στο net, αλλά φύγανε και από εκεί γιατί δεν πολύ γουστάρανε. Έχεις χαιρετίσματα? Από παντού προφανώς έχουν φύγει. Ναι. Βασικά ξέρεις τι, λέγαμε ότι μπορεί να επιστρέψουν ξανά γιατί γίνεται καλή δουλειά πλέον στη διαχείριση από που φύγει ο Ghost, αλλά τους έχει χαλάσει το forum πολύ. Τι να κάνεις με το φόρουμ? Αυτό λέγαμε, ότι το φόρουμ είναι, άμα του βάλεις δηλαδή δύο ταμπελίτσες, μια που να λέει γραφείο τελετών, το κοράκι, και απ' την άλλη 3-3-3-7-7-7 Μίτσο Κλειδαράς, ξεκλειδώνω όποιο lock, είναι ακριβώς εικόνα. Τι να κάνεις, έχει φτάσει εδώ τώρα. Εντάξει, υπάρχουν κάποια πραγματάκια που μπορεί να κάνετε ρε παιδιά. Εγώ θυμάμαι παλιά υπήρχε και ραδιοφιλετικές μάχες, είχε κάνει ο Ντίμ πολύ καλή δουλειά σε αυτό, γιατί δεν το επαναφέρετε? Είχε το υλικό τότε, τώρα μπορείς να κάνεις ράδιο αρβίλια αν θέλεις. Εντάξει μωρέ, μπορείτε να κάνετε όπως έχετε κάνει τώρα π.χ. με τις συνεντεύξεις, έτσι. Μπορείτε να το κάνετε αυτό μέσω ραδιοφώνου, να βάζετε προγραμματάκι, να κάνετε διαγωνισμούς που να δίνετε premium σε όποιος έχει το καλύτερο post. Να φέρετε τον κόσμο πάλι πίσω, πιστεύω. Είναι το αλατοπίπερο του παιχνιδιού το φόρουμ. Περιορίζεις τώρα στο να τρως ανάλατα, Βασιλάκη, γιατί δύσκολα τα πράγματα. Εδώ πέρα προσπάθειες γίνονται και διαγωνισμός υπογραφής έγινε και σκέψεις υπάρχουν. Το υλικό είναι το θέμα. Κοίταξε, από τη στιγμή που πάτε καλά στο θέμα του παιχνιδιού, και αυτό είναι άποψη όλων, έτσι. Γίνεται πολύ καλή δουλειά και συγχαρητήρια γι' αυτό. Απλώς λίγο προσοχή ρε παιδιά στο φόρουμ, να έρθει ο κόσμος πίσω, γιατί όλοι οι νέοι παίχτες από το φόρουμ ξεκινάνε. Δεν ξέρω, έχω αρχίσει και σκέφτομαι ότι ξεκινάμε από το 0 πάλι και αυτό είναι λίγο κάπως μετά από 2,5 χρόνια. Τέλος πάντων, επειδή τώρα θέλω να κλείσω να ευνηδιάσω έναν άλλον, να του πάρω μια συνέντευξη χωρίς να το καταλάβει, κοιτάξτε να κάνετε ό,τι μπορείτε για το φόρουμ και μην ξενερώνετε, έτσι. Είστε καλοί όλοι οι διαχειριστές, μείνετε, προσπαθήστε και υπομονή και όλα θα γίνουν. Εντάξει φιλαράκι? Και αυτό συνέντευξη ήτανε. Την πάτησες. Τα λέμε.